Πάμε. Έλα, κάνε στην άκρη. Α, δεν φαίνεται, δεν έχει φλάσ τώρα. Το παρκάκι, ματώ το παρκάκι. Είναι ακόμα χαραγμένα στο παρκάκι στην παλιά μας γειτονιά. Τα δικά μας αρχικά είναι ακόμα χαραγμένα. Τι τραγουδάει η νονά σου? Γελάει. Τι άλλο τραγούδι να πούμε? Έλα, Χριστίνα, δώσ' το. Δεν φαίνεσαι έτσι. Το ξέρω, δεν έχει σημασία, θα ακούγεται τη φωνή μου. Έλα, το παρκάκι δεν το προσβάλλω τώρα, να το μπροστά. Το άλλο που τι λέγεις πριν. Ερωτά μου αγιάτρευτε, η ιστορία μου όμορφη, τη ζωή σου μου Μαντώ. φινάλε, Μαντώ. ερωτά μου, Μαντώ. ερωτά μου. Αυτό που λέγεις πριν. Ποιο έλεγα? Ένα βοήθα την μνήμη μου. Τι έλεγα πριν. Κάτι για που είπες έλεγα. Έμερα με μικρή. Να τον πήγαινα στον ανιψιό μου. Χαρά θυμάμαι μου, ποιο πες μου έλεγα. που πας. Ναι. Τι είπες τώρα, πες μου τι είπες. Τι είπες τώρα, πες μου τι είπες, πριν λίγο μου έλεγες για πίπες. Καλώς. Και το άλλο, Ποιο άλλο? γεια σας μου. Α, όχι, αυτό δεν πάω να το Δεν κάνει. φωνάξω. Δεν κάνει. Είμαστε σε ξένη γειτονιά. Δεν πάμε να